Γεια σου, γεια σας. Μες το πείμα. Γεια σου, γεια σας. Τράβα λίγο την έναρξη, Wembley Stadium. Στο Wembley. Μπαρτσελώνα vs Σάλκε. Το 2004. VS. Με τον Αντώνη Μπουγιουκλή και τον Γιώργο Αρβανίτη. Στα ντέκ. Χαίρετε. Καλησπέρα σας. Στα ντέκ. Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε στο γήπεδο. Να ξεκινήσει ο αγώνας. Να περάσει Να το- οι παίκτες Ένα όμορφο. περνάνε στο αγωνιστικό χώρο. Βλέπουμε τις δύο ομάδες που γίνεται εθνικός ύμνος. Ξέρεις αυτό. Βλέπουμε τις δύο ομάδες που γίνεται εθνικός ύμνος. Ποιος είναι εθνικός, μαλάκα, αφού δεν παίζουν εθνικές. Τι μαλάκα. Και εγώ δεν ξέρω ρε μαλάκα. Πάμε λίγο. Λοιπόν. Πόσα γιο θέλεις να του ρίξω. Αν δεν είναι πάνω από 14, είσαι μουνόπανο. Είσαι μουνόπανο. Μα δεν θα το κάνω επίτηδες. Μπορεί να Δεν παίξει- ξέρεις τότε, δεν ξέρεις. Εγώ θα προσπαθήσω για το καλύτερο της ομάδας και του συλλόγου. Από εκεί και πέρα, καταρχάς, πριν ξεκινήσει ο αγώνας, γιο, από εδώ. Τι από εκεί. Είναι η θέση μου. Τι είναι. Εδώ ρίχνω ψωλές. Μπουκέτο. Πού το τώρα, Σου γαμίσω αρχίδι. Φύγε από εδώ. Κάτσε εκεί. Στο το μουσι. Δεν μπορείς να με νικήσεις. Δεν το μουσι ρε τράγε. Εσύ δεν μπορείς να με νικήσεις. Εδώ θα σου γαμίσω τώρα. Γιατί με... Γαμίτου. Τελείωσες. Χούντελα. Γιάν του Άγιαν. Πώς. Γιάν Χούντελα. Πιανού. Πάμε. Του Άγιαν. Τράβα. Του βαφτιστή. Τράβα, ξεκινήσαμε. Γεια! Ω! Τι λίγο πιο πίσω. Τραβάει τα μαλλιά. Τα σημεία τα καλά τώρα. Το σημείο. Το σημείο. Έλα. Τι θα κάνεις. Ω, καλά εντάξει. Ω, μπαταρία.